Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας ρωτήσω κάτι και γιατί το προσπαθώ τόσες μέρες να σας... εχθές ήθελα να σας ρωτήσω και άμα κάποιος έχει κάτι για, πώς λέτε, για αυτά που σας έδειξα, μόνο 3 brain rot για index και όποιος θα έχει, κοιτάξτε να σας δει αυτά, όποιος θα έχει να μου στείλει και να μου στο Roblox να μου στείλει και να με ενημερώσει που θέλει να κάνουμε και να μου το δώσει για index. Και όποιος μου δώσει θα πάρω τον μπιτσικλιτέρα από τον φίλο μου εκεί πέρα που είναι και το άλλο που σας έλεγα, μου το πήρε ένα σκάμερ που τον έβαλα για να κάνουμε το deal και μου το έκλεψε. Και γι' αυτό σας έχω αυτό και ένα οκαλέρο, κάτι τέτοιο. Και άμα θέλετε να σας θα δώσω gift, όποιος με βοηθήσει από το index. Γεια σας και να έχετε μια ωραία μέρα. Γεια.